Όπως κάθε χρόνο, το πανηγύρι του Λαβάλ μαζεύει χιλιάδες κόσμο και διάφορα χορευτικά. Φέτος έχουμε μαζί μας και την Εφηθόδη που θα τη δείτε λίγο αργότερα. Από το χορευτικό Ρωμιοσύνη θα ήθελα να σας καλωσορίσει όλους, να είσαστε καλοφάγωτοι. Όσοι δεν έχετε πάρει κέκι, περάστε και πάρτε λίγο κέκι, ακόμα έχει μείνει. Και η Ρωμιοσύνη θα σας παρουσιάσει ένα σύμπλεγμα χορών που αποφασίσαμε φέτος να έχουν να κάνουν με την αγάπη και το γάμο. Μια και τέτοιο καιρό έχουμε τόσους γάμους, ας φέρουμε μερικά τραγούδια που πάνε με αυτό. So, I'd like to welcome everybody to the Festival of Laval. Bienvenue tout le monde au Festival de Laval. Every year, thousands upon thousands of people come to see the spectacle, have the food, get the drink, and enjoy the party. This year, Ρωμιοσύνη, our dancing group, will be presenting a suite of dances with its two groups, the senior and the junior group, that have to do with love and marriage and wedding, since it's the wedding season. Θα αρχίσουμε με τον πρώτο χορό. Οι δύο πρώτοι χοροί είναι να τιμήσουμε την κυρία Εφηθόδη και παίρνουμε μερικά από τα τραγούδια της, ένα παλιό και ένα παλιό μοντέρνο, για να την τιμήσουμε και να την χαρείτε αργότερα όταν έρθει να τραγουδήσει και live. Λοιπόν, αρχίζουμε με το Μπεράτι, Κοντούλα η Βλάχα. Sorry. Κοντούλα βλάχα απ' τα βουνά, παίρνει το μόσχο στα μαλλιά, παίρνει το μόσχο στα μαλλιά. Κοντούλα βλάχα απ' τα βουνά. Για πάρε με, στην αγκαλιά σου βάλε με, στην αγκαλιά σου βάλε με, για πάρε με, για πάρε με. Πάρε ένα μήλο κι άλλο μήλο, πάρε βραδιασέ και που θα μείνω, πάρε τις γειτόνισσες ρωτώ, που πάει αγάπη π' αγαπώ. Στα πέφκαμε στις ρεμάτιες, σε φίλησα μα δεν το λες, σε φίλησα μα δεν το λες. Στα πέφκαμε στις ρεμάτιες. Για δες μαλλιά, για δες μαλλιά, πάμε να με καραμπογιά. Για δες μαλλιά που κρέμονται, καρδούλες πως μαραίνονται. Βρέχει απόψε και χιονίζει, Κατερίνα, Κατερίνα μου. Έπιασε ψηλή βροχή, Κατερίνα. Ο επόμενος χορός, ένα καγγέλι, μπήκαν τα γίδια στο Μαντρί. Φύγαμε! Φύγαν μοντρεύτηκαν τα γίδια στο Μαντρί. Τα φοροβάτα στις ρούγα χρυσούλα κι αδερφούλα. Τα φοροβάτα στις ρούγα χρυσούλα κι αδερφούλα.
Στη συνέχεια, following now will be our junior group, το μικρό μας το τμήμα, με έναν κριτικό σιγανό, ένα είναι τα ειδώνη. Μαέστρο, φύγαμε. Ένα είναι το ειδώνη, λάλι μωρέ λάλι, το ειδώνη στο κλουβί. Χάιντε! Ένα είναι το ειδώνη, λάλι μωρέ λάλι, το ειδώνη στο κλουβί. Δύο περδίκες σαν δάμα, ένα είναι το ειδώνη, λάλι μωρέ λάλι, το ειδώνη στο κλουβί. Τρία η Αγία Τριάδα, δύο περδίκες σαν δάμα, ένα είναι το ειδώνη, λάλι μωρέ λάλι, το ειδώνη στο κλουβί. Τέσσερα πόδια η Αγελάδα, τρία η Αγία Τριάδα, δύο περδίκες σαν δάμα, ένα είναι τα ειδώνη, λαλί μωρέ λαλί, το ειδώνη στο κλουβί. Πέντε δάχτυλα στο χέρι, τέσσερα πόδια η Αγελάδα, τρία η Αγία Τριάδα, δύο περδίκες σαν δάμα, ένα είναι το ειδώνη, λαλί μωρέ λαλί, το ειδώνη στο κλουβί. Έξι είναι οι αρχαγγέλοι, πέντε δάχτυλα στο χέρι, τέσσερα πόδια η Αγελάδα, τρία η Αγία Τριάδα, δύο περδίκες σαν δάμα, ένα είναι τα ειδώνη, λαλί μωρέ λαλί, τα ειδώνη στο κλουβί. Εφτά μέρες η εβδομάδα, έξι είναι οι αρχαγγέλοι, πέντε δάχτυλα στο χέρι, τέσσερα πόδια η Αγελάδα, τρία η Αγία Τριάδα, δύο περδίκες σαν δάμα, ένα είναι τα ειδώνη, λαλί μωρέ λαλί, τα ειδώνη στο κλουβί. Ένα είναι τα ειδώνη, λαλί μωρέ λαλί, τα ειδώνη στο κλουβί. Στη συνέχεια, με ένα καινούριο τραγούδι που έχει βγει, το έχετε ακούσει όλοι φυσικά. Κωνσταντίνου του Αργυρού, of course. Τι να κάνουμε, Το τραγούδι του Αργυρού, πες το ναι. Φύγαμε, Συρτός και Μπάλος. Πες μου το ναι, πες μου το ναι κορίτσι μου και βγαίνω στη στεριά. Τα θάλασσια τα μάτια σου μου κάνανε ζημιά. Οι καμπάνες να βαράνε για εσένα, τραγουδάνε μέχρι ο ήλιος να ανατείλει με δυο
Περνάμε στον επόμενο χορό, πάλι χορός γάμου. Είναι ο γάμος στη Θράκη, στην Καροτή, ξέσυρτος, ο οποίος η νύφη πάει την κουλούρα στην πεθερά. Και αυτό γίνεται για να δει και η πεθερά αν η νύφη ξέρει να φτιάχνει ψωμί, right? So our next dance is from Thrace. It's a wedding dance where the bride will bring the bread that she made with her own hands to the mother-in-law. At which point she gets judged on whether or not she knows how to make bread, right? So very double-edged right there. Okay, έχουμε λίγο με τον αέρα, λίγο πρόβλημα εδώ, δεν ανάβουν τα κεράκια. Άμα ανάψουν, ανάψανε. Άμα δεν ανάψανε, φύγαμε. Whatever it is, guys, ανάψαμε ένα. Μαέστρο, φύγαμε. 1/3. It's okay. Κορίτσια και κουπέλες, δεν πικραίνιστηκαν πόσο, δεν πικραίνιστηκαν πόσο, ήρθαν ξένα πανικάρια. Ξένα παλικάρια να μας πάρουν την κουπέλα, να μας πάρουν την κουπέλα, την κουπέλα την τριγώνα. Θα την πας σε ξένο τόπο, τι θα κάνει ξένη μάνα. Ξένη μάνα, ξένη μάνα παραμάνα, ξένη μάνα παραμάνα, ξεναδέρφια και ξαδέρφια. Θράκη, με ένα ζωναράδικο κλωστρό, το Γιούρια, ποιος πεθερός, ποια πεθερά, την ύφη δεν μαλώνει. Μη φάμε ξύλο από τις πεθερές, Οκ. Μαέστρο, φύγαμε. Άιντε Γιούρια, άιντε κι ο χορός ελί τραγούδια, άιντε κι ο χορός ελί τραγούδια, άιντε Γιούρια. Άιντε κι ο χορός ελί τραγούδια, άιντε κι ο χορός ελί τραγούδια, άιντε Γιούρια. Ποιος πεθερός
άιντε κι ο χορός ελί τραγούδια, άιντε κι ο χορός ελί τραγούδια, άιντε Γιούρια, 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 Γιούρια. Άιντε κι ο χορός ελί τραγούδια, άιντε κι ο χορός ελί τραγούδια, άιντε Γιούρια, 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 Γιούρια. Το συμβολικό του χορού αυτού, αν δείτε, ο κύκλος κουλουριασμένος έκανε το σήμα του Σταυρού. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Ένας τρόπος όπου οι προπάτορές μας κάτω από το τουρκικό ζυγό περνάγανε το μήνυμα της χριστιανοσύνης. Περνάμε τώρα πάλι με το μικρό το γκρουπ, το οποίο θα μας παρουσιάσει ένα χασάπικο. Μάτια βουρκωμένα. Μαέστρο, φύγαμε. Κάτω στον Πειραιά, στα
να σκοτωθώ, μα τον Άγιο. Μα έκανα υπομονή και κουράγιο. Ήρθα κρυφά το παλιό μου καημό να σου πω. Μάτια βουρκωμένα, παραπονεμένα, δίχως αγάπη και πόνο κανένας δεν ζει. Μάτια βουρκωμένα, πάρτε με και εμένα, πάρτε με τώρα να πάμε στον κόσμο μαζί. Ο επόμενος χορός, Σαμσόν από τον Πόντο. Guys, at the end, go connect. Δεν το κάναμε πρόβα αυτό, παιδιά, και έτσι λίγο κολώνουμε, αλλά εντάξει. Let's not forget that the age group here is not very old. We start somewhere around 6 or 7 and we move our way up to about 12. 13. So, και αυτά που βλέπουμε, 13. we're very proud of it. Keep on smiling. That's it. Ένα χειροκρότημα. Λοιπόν, Σαμσόν από τον Πόντο. Χορός Σαμσόν. Στο τέλος για τα μικρούλια ο ρυθμός ήταν a little too much. Λοιπόν, περνάμε τώρα στο τελευταίο χορό μας. Ο χορός που νομίζω γνωρίζουν όλοι τη Ρωμιοσύνη, τη Ρουμπαλιά, ο Χασαποσέρβικος με τα υπτάμενα κορίτσα μας. Λοιπόν, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους που βρεθήκαν εδώ. Θα ήθελα να ευχαριστήσω το Συμβούλιο για τη δυνατή δουλειά που κάνει εδώ και τη σκληρή. Δεν είναι εύκολο αυτό που βλέπετε εδώ. Χρειάζεται πολλά χέρια. Δυστυχώς όμως δεν υπάρχουν. Το ένα που είναι σίγουρο, θα δείτε πολλά χορευτικά αυτές τις μέρες. Φροντίστε να γράψετε τα παιδιά σας στα χορευτικά. Είναι η ιστορία μας, είναι αυτό που μας ενώνει με το παρελθόν, είναι αυτό που μας κάνει Έλληνες. Λοιπόν, σ' όποιο χορευτικό, θα ήθελα πολύ να έρθετε σε εμάς στη Ρωμιοσύνη φυσικά, αλλά άμα δεν μπορείτε, δεν το κρατάμε μανιάτικο όπως λένε, μπορείτε να πάτε κι αλλού. Λοιπόν, φύγαμε με τη Ρουμπαλιά.
χειροκρότημα για τον χορευτικό Ρωμιοσύνη. Τα μικρά και τα μεγάλα. 1, 2, 3, φύγαμε! Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά και του χρόνου. Η παράσταση συνεχίζει. Έχω πιστεύουμε τους μανιάτες μετά από μας. Να είστε καλά.